Ονομάζομαι Κασαρής Αθανάσιος, ειδικός γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ελλήνων Τσιγκάνων. Είχαμε σήμερα μια συνάντηση εδώ με τον Αντιδήμαρχο Αχαρνών για ένα κοινωνικό θέμα της χθεσινής καταδάφισης στην Αγία Σωτήρα, όπου έμειναν άστεγες οι οικογένειες συμπολιτών μας. Πόσες οικογένειες είναι άστεγες τώρα? Περίπου 7. 7 οικογένειες. 7 ήταν η πρώτη καταδάφιση που έκανε ο Δήμος σε συνεργασία με την αποκεντρωμένη διοίκηση της περιφέρειας, με αποτέλεσμα αυτές οι οικογένειες, που η κάθε οικογένεια έχει 4-5 παιδιά, να είναι στον δρόμο, να στερούνται όλα τα απαραίτητα και αγαθά για την επιβίωσή τους. Θεωρώ από τη μεριά μου, πάνω απ' όλα ως άνθρωπο και μετά ως εκπρόσωπο της Ομοσπονδίας, ότι αυτό είναι παντελώς απαράδεκτο, δεν είναι δίκαιο σε μια δημοκρατική χώρα όπως είναι η χώρα μας, στον 21ο αιώνα, να υπάρχουν τέτοιες καταδικαστικές αποφάσεις για συμπολίτες μας. Υπάρχει σοβαρό κοινωνικό πρόβλημα που αυτές οι οικογένειες από αυτές είναι άστεγες, κοιμώνται μέσα στα αυτοκίνητα με τα μικρά παιδιά τους, δεν έχουν ούτε καν νερό να πληθούν. Έχει μεριμνήσει η Ομοσπονδία μας σε τρόφιμα και φαγητά για να έχουν τα βασικά αγαθά και τα απαραίτητα. Υπάρχει όμως πρόβλημα με την εκπαίδευση των παιδιών στο σχολείο. Ο Δήμος ήρθε εκεί να καμαρώσει το έργο του χτες και την κατεδάφιση των σπιτιών των συγκεκριμένων οικογενειών και έφυγε άρον-άρον. Καμία επικοινωνία με το Δήμο, και φάνηκε σήμερα εδώ πέρα να δώσει εξηγήσεις, να πει το τι θα γίνουν αυτές οι οικογένειες που από εχθές είναι άστεγες σε συνθήκες απαράδεκτες για τον 21ο αιώνα. Από εκεί και πέρα, ως Ομοσπονδία, θα κινήσουμε όλες τις νομικές διαδικασίες με μηνυτήριες αναφορές στους αρμόδιους εισαγγελείς στα ευρωπαϊκά δικαστήρια κατά του Δήμου Αχαρνών και συγκεκριμένα του Δημάρχου για αυτή την απαράδεκτη του ενέργεια. Και το τελευταίο θέλω να πω στους κατοίκους του Μενιδίου και των Αχαρνών ότι οι Έλληνες Τσιγκάνοι δεν είναι αποβράσματα της κοινωνίας. Είναι και αυτοί αναπόσπαστο μέλος της κοινωνίας που θέλουν κοινωνική και ψυχολογική στήριξη.